Καλησπέρα στα παιδάκια. Εσύ? Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Μάλλον θα περιμένατε κανέναν άλλον. Όχι, μα τι λες τώρα, δεν... Όχι, είναι επειδή είδα τη Μαντάμ εδώ πέρα και είπα ότι το μαγαζί θα είναι ανοιχτό. Κόφτω τώρα, έτσι. Κόφτω σικαριά! Σε παρακαλώ, μη φωνάς, έλα, κάτσε. Να κάτσω. Ναι. Να κάτσω. Πάρα πολύ θα ήθελα να κάτσω, ξέρεις, αλλά... Δεν έχω λεφτά. Δεν έχω λεφτά και έμαθα ότι είσαι πάρα πολύ ακριβή. Σε παρακαλώ. Τέρμα τα παρακαλιά, τέρμα. Ήρθα μόνο να σου πω δύο λογάκια. Και να ξέρεις, θα είναι τα τελευταία. Είσαι μεθυσμένος, μου τα λες αύριο. Όχι, τώρα. Κι αν είμαι τύφλα, είναι γιατί ήθελα να πω στη μόνη γυναίκα που αγάπησα πόσο τη συχαίνομαι. Εσύ του έχεις δανείσει τα Αρλεκίν. Σκάσε, Τόλι. Και εσύ, μόλις σε πλησίασα, σε κατάλαβα, σε ένιωσα. Και εντάξει ρε αδερφέ, κάναμε ένα λάθος. Τι να κάνουμε, φοβηθήκαμε, τρομάξαμε. Είμαστε δειλοί εμείς, ξέρεις. Αλλά εσύ η μάγισσα, η ξεχυμένη, τι έκανες. Άρχισες το κρυφτούλι. Είσαι... Άσε κοριτσάκι τι είμαι εγώ, άσε. Εγώ είμαι, ξέρω τι είμαι εγώ. Εγώ είμαι καψούς με αρτσόλι. Που δεν μπορεί να το κάνει το μυαλό του. Που ψάχνει να βρει που στο διάλογο έκανε λάθος. Και ξέρεις κάτι. Άρχισα να πιστεύω μαλάκας ότι σε έκανα δυστυχισμένη. Κοίτα τι νόμισα. Σε παρακαλώ. Πού να φανταστώ εγώ την ίδια στιγμή εσύ άνοιγες τα πόδια σου στο πρώτο τυχόντα έτσι για να με ξεπεράσεις. Κοίτα τι παπάρας είναι. Όχι, δεν είναι. Τι όχι, δεν είμαι παπάρας. Όχι, δεν είναι έτσι. Α, δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Ναι, μπορεί και να μην είναι έτσι. Γιατί μπορεί να μην ήταν ένας ο πρώτος τυχόν, μπορεί να ήταν πολλοί. Γιατί η απώλειά μου ήταν τόσο μεγάλη που ξέρεις. Και δεν μου λες, για πείτε μας, πόσοι χρειάστηκαν για να με ξεπεράσετε. Σε παρακαλώ. Τι έγινε, κοριτσάκι, χάσαμε τις λέξεις, μας τελειώσανε. Τόσες και τόσες σας μάθαμε. Τι έγινε τώρα, βάλαμε πάλι την παλιά την κασέτα και αρχίσαμε να λέμε σε όλους τα ίδια και τα ίδια, μόνο αλλάζουμε τα ονόματα. Σταμάτα. Μανταμίτσα, έπρεπε να εξηγηθείς από την αρχή. Τα μεγάλα λόγια φτάνουν μέχρι την άκρη του κρεβατιού μου. Και μόλις σηκωθώ, ξεχάστε τα. Ήταν αλήθεια. Αλήθεια ήταν. Μάλιστα αλήθεια ήταν. Η μόνη αλήθεια που έχεις βρίσκεται εκεί μέσα. Και αυτή η μόνη αλήθεια δεν είναι δική μου. Είναι του μαλάκα σου. Η αλήθεια πού είναι ο μαλάκας σου. Μπαμπάκα! Μπαμπάκα! Μη μου το κάνεις αυτό. Αλλά παίξ' το και αυτό το παιχνιδάκι. Παίξ' το και αυτό το εργάκι. Παίξ' το γιατί τόσες πρόβες κάναμε άλλωστε. Αλλά ξέρεις, εγώ δεν σε πιστεύω γιατί εγώ στο έμαθα αυτό. Αυτά στους άλλους. Τους βλέπω σαν ένα κομμάτι κρέας. Και δεν μπορείς να τους κοιτάξεις τα μάτια. Γιατί όσο πουτάνα και να σε ακούς, όσο πουτάνα και να σε, θα θυμάσαι ένα γελίο που σου μάθα να βλέπεις λίγο πιο πέρα από τη σκιά σου. Καταλαβες. Τα σέβη μου. Και περιμένω μπομπονιές, εντάξει. Εσύ κάτσε μισό λεπτό. Μακριά, Έρα. Μακριά.